Γεια σας και πολύ φίλοι μου. Λοιπόν, στο σημερινό βιντεάκι θα σας δείξω πώς μπορείτε να αλλάξετε τον ήχο από το Skype όταν κάποιος σας καλεί. Οι περισσότεροι δεν νομίζουν να το γνωρίζετε αυτό το πράγμα και εγώ μέχρι πριν λίγες μέρες δεν το ήξερα, αλλά μου το είπανε και είπα να κάνω ένα βιντεάκι. Λοιπόν, η διαδικασία είναι η εξής. Αρχικά θα χρειαστούμε έναν ήχο ο οποίος να είναι σε αρχείο WAV. Πηγαίνουμε δεξί κλικ στον ήχο και κοιτάμε αν λέει WAV. Αν δεν είναι ο ήχος μας τύπος αρχείου WAV, είναι πολύ απλό το θέμα. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να μεταβούμε στο site εδώ πέρα, το media.io. Το link θα υπάρχει στο description του βίντεο από κάτω. Μπαίνουμε λοιπόν σε αυτό το site, βρίσκουμε το αρχείο που θέλουμε να κάνουμε ως ηχοκλήσεις. Για παράδειγμα, πάρω τώρα εγώ αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, θα το βάλω στην επιφάνεια εργασίας μου. Αυτό το αρχείο πριν μπορούμε να δούμε ότι είναι αρχείο MP4. Ωραία. Τώρα αυτό θα το κάνουμε. Θα πάμε εδώ πέρα που λέει στο media.io, το κάνουμε, το επιλέξουμε από εδώ, άνοιγμα. Μας λέει ότι είναι 23 MB. Αυτό δεν κάνει, πρέπει να είναι κάτω από 1,5 MB για να το βάλουμε στο Skype. Επομένως, λογικά το συγκεκριμένο αρχείο δεν θα κάνει. Τώρα εγώ θα σας δείξω τη διαδικασία πώς το κάνουμε όμως convert το αρχείο, να το κάνουμε WAV. Το επιλέγουμε το αρχείο μας, πατάμε εδώ πέρα, θέλουμε να γίνει WAV file και πατάμε convert. Να το πατήσουμε convert, αυτό που βλέπουμε λέει uploading, το ανεβάζει το αρχείο για να το κάνει μετά στη συνέχεια μετατροπή και να το μετατρέψει σε αρχείο WAV. Όσο αυτό γίνεται uploading, πάμε εμείς στο Skype, ανοίγουμε το Skype που μας συνδεόμαστε, πηγαίνουμε εδώ πέρα που λέει Tools και Options, οι ρυθμίσεις. Πατώντας εδώ πέρα θα μας ανοίξει ένα παραθυράκι στο οποίο θα πατήσουμε εδώ πέρα που λέει Sound ή ήχη. Πατάμε εδώ πέρα και επιλέγουμε εδώ πέρα που λέει το Ringtone. Πατώντας εδώ πέρα, μας βγάλει εδώ πέρα δίπλα κάποια πραγματάκια που λέει Choose which sound to play, δηλαδή να επιλέξουμε ποιος ήχος να παίξει, και από κάτω κάποια άλλα κουμπάκια. Τώρα, κοιτάμε αν έχει τελειώσει. Ο ήχος μας δεν έχει τελειώσει. Με το που τελειώσει θα μας βγάλει download file να κατεβάσουμε το αρχείο, δηλαδή να το βάλουμε στην επιφάνεια εργασίας ή όπου άλλο θέλουμε εμείς. Λοιπόν, ξαναλέω ότι το αρχείο πρέπει να είναι κάτω από 1,5 MB και να είναι σε τύπο αρχείο WAV. Αν δεν είναι σε τύπο αρχείο WAV, το κάνουμε μετατροπή εδώ πέρα. Λοιπόν, πατάμε εδώ πέρα που λέει Import Sounds και επιλέγουμε τον ήχο που θέλουμε να βάλουμε. Ο ήχος που θέλουμε να βάλουμε φυσικά θα είναι αυτός εδώ πέρα τώρα που θα κατεβάσουμε. Λόγω ότι δεν θέλω να περιμένω και να σας καθυστερώ από το βιντεάκι, θα επιλέξω εγώ τον ήχο. Αυτός ο ήχος από ό,τι βλέπετε είναι μεγαλύτερος από 1,5 MB, επομένως δεν θα κάνει. Τώρα εγώ θα σας δείξω πώς όμως να γίνεται. Πατάμε εδώ πέρα κανονικά, τον επιλέγουμε. Βλέπετε τι λέει, ότι είναι μεγαλύτερο από 1,5. Τέλος πάντων, κανονικά, αν ήταν μικρότερος από 1,5 MB, το πατάμε, το επιλέγουμε και αυτό το όνομα του αρχείου θα έρθει και θα κάτσει εδώ. Και αυτό το μόνο που έχουμε να κάνουμε εμείς είναι να πάμε εδώ και να το επιλέξουμε πάλι από εδώ πέρα. Θα είναι τέρμα κάτω-κάτω. Θα λέει το όνομα του αρχείου εδώ πέρα, το επιλέγουμε και πατάμε save. Πάμε άλλη μια φορά να σας δείξω γιατί σας έχω μπερδέψει σίγουρα. Αρχικά είπαμε ότι πρέπει ο τύπος του αρχείου που θα επιλέξουμε να βάλουμε να είναι WAV, δηλαδή να είναι τέτοιος, και να είναι 1,5 MB, όχι παραπάνω. Αυτό πέρα το αρχείο που έχω επιλέξει εγώ είναι ακόμα 53. Δεν κάνει, αλλά λόγω ότι δεν έχω το χρόνο να κάτσω τώρα να ψάξω, αναγκαστικά έβαλα αυτό. Λοιπόν, ας πούμε ότι βρίσκουμε αυτό το αρχείο τώρα εδώ, το οποίο είναι 22,9 MB και είναι MP4. Πάμε στο site εδώ πέρα το media.io, πατάμε select files, το επιλέγουμε το αρχείο, επιλέγουμε WAV και πατάμε convert. Γίνεται εδώ πέρα uploading που λέει, τελειώνει αυτό εδώ πέρα και λέει download file μετά εδώ πέρα. Να κατεβάσουμε το αρχείο δηλαδή μετά που τελειώσει. Το κατεβάζουμε το αρχείο, το περνάμε στην επιφάνεια εργασίας ή όπου αλλού εμείς θέλουμε. Μπορούμε να κάνουμε τη μετατροπή και με άλλο πρόγραμμα. Απλώς εγώ σας δείχνω τώρα ένα συγκεκριμένο site το οποίο γίνεται γρήγορα. Λοιπόν, αφού τελειώσει τέλος πάντων το download από το αρχείο και το έχουμε το αρχείο της αρχείο WAV όπως είναι αυτό εδώ πέρα, πηγαίνουμε στο Skype μας, πηγαίνουμε Tools, Options και επιλέγουμε Sounds. Με το που επιλέξουμε Sounds, πατάμε στο Ringtone και πηγαίνουμε εδώ πέρα που λέει Import Sounds. Πατώντας εδώ πέρα επιλέγουμε τον ήχο που έχουμε βγάλει, που έχουμε κατεβάσει, ο οποίος ξαναλέω δεν πρέπει να υπερβαίνει τα 1,5 MB και να είναι αρχείο WAV. Αυτός εδώ πέρα τα υπερβαίνει. Τώρα δεν μπορώ να βρω κάποιον άλλο. Πατάμε άνοιγμα, δεν μας βάλει αυτό το παραθυράκι εδώ πέρα, θα μπει ο ήχος εδώ κάτω. Με το που μπει εδώ κάτω ο ήχος, πάμε εδώ κάτω και επιλέγουμε κάτω-κάτω που μας λέει τον ήχο μας. Επιλέγουμε τον ήχο μας και πατάμε save. Με το που κάνουμε αυτή τη διαδικασία, αυτομάτως ο ήχος που θα χτυπάει κάθε φορά που μας καλεί κάποιος θα είναι ο ήχος που έχουμε βάλει εμείς εδώ πέρα. Λοιπόν, αυτή είναι η διαδικασία σχετικά με το πώς
σχετικά με το πώς μπορούμε να κάνουμε το Skype μας όταν μας καλεί κάποιος να χτυπάει με τον ήχο που εμείς επιθυμούμε. Τώρα βλέπετε ότι ακόμα κατεβαίνει αυτό 87%. Μόλις τελειώσει θα λέει download file απλώς και θα και το μόνο που θα έχουμε να κάνουμε είναι να κάνουμε download file, να το βάλουμε στην επιφάνεια και να κάνουμε την διαδικασία που σας έδειξα προ λίγων λεπτών. Λοιπόν, αυτά φίλοι μου. Τώρα να περιμένουμε λίγο να κατέβει για να σας δείξω ότι όντως λέει download file εδώ πέρα και δεν σας κοροϊδεύω. Τώρα τελείωσε και το άλλο το βιντεάκι, ωραία. Λοιπόν, ναι, 99, τώρα θα δείξει download file. Βλέπετε εδώ πέρα σας λένε περιμένετε κάποια δευτερόλεπτα έτσι ώστε να το κάνει μετατροπή και με το που τελειώσουν αυτά τα δευτερόλεπτα σας λέει download file. Τώρα να περιμένουμε να το δείξουμε σε όλους. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ απλή, πάρα πολύ γρήγορη. Το μόνο θέμα είναι να είναι το αρχείο WAV που δείξαμε τώρα πως γίνεται η μετατροπή αν δεν είναι και να είναι κάτω από 1,5 MB. Αν δεν είναι κάτω από 1,5 MB δεν μας κάνει το αρχείο. Λοιπόν, θα πρέπει να το κόψουμε με άλλα προγράμματα. Βλέπετε download 2 MB, download 40 MB και download zip file. Εμείς κατεβάζουμε το πάνω, λοιπόν, που είναι σε αρχείο WAV. Λοιπόν, όχι βασικά, αυτό είναι το προηγούμενο. Κατεβάζουμε αυτό το αρχείο. Αυτό είναι το προηγούμενο που έχουμε κατεβάσει και αυτό είναι σε αρχείο WAV. Αλλά βλέπετε ότι είναι 40 MB, είναι μεγάλο το αρχείο. Πρέπει αναγκαστικά να βρούμε κάποιο άλλο ή να βρούμε κάποιο πρόγραμμα να το μειώσουμε. Λοιπόν, αυτά φίλοι μου, τα λέμε σε ένα βίντεο. Γεια σας.